Εδώ είμαστε και πάλι, επιστρέψαμε 34 λεπτά μετά τις 9. Πριν πάμε στον κύριο Αργυριάδη, να διαβάσω ένα μήνυμα. Να διαβάσεις, ασφαλώς. Από μια φίλη μας καλή που μας ακούει συχνά και ξέρω ότι έχει θέση και άποψη για πολλά θέματα. Γι' αυτό που έλεγες εσύ για την παρέλαση, λέει καλημέρα, είναι εμπορικής δραστηριότητας οι περισσότεροι σύλλογοι παραδοσιακοί, κερδίζουν χρήματα. Υπάρχει κάποιος σύλλογος άλλης λογικής μόνο, νομίζω, άρα είναι διαφήμιση. Είναι ζήτημα ηθικής τάξης αυτό, δεν μιλάω για τα εθελοντικά σωματεία και αυτό με τα μικρά παιδιά που παρελάβουν και δεν μπορούν να περπατήσουν και άλλα πολλά. Η λογική είναι δυστυχώς να μην δυσαρεστηθεί κάποιος. Ναι. Είμαι κατά των παρελάσεων εντελώς πια. Η γνώση της ιστορίας είναι το κεντρικό θέμα. Εκεί οι νεοέλληνες είναι τραγική. Η εντύπωση είναι το ζητούμενο στην εποχή μας. Καλημέρα. Καλημέρα. Έχει απόλυτο δίκιο. Παρά τα αυτά, δηλαδή είναι θέμα προβολής των συλλόγων, των περισσότερων συλλόγων. Δεν ξέρω αν κάποιοι λειτουργούν εθελοντικά. Έχει απόλυτο δίκιο. Δεν θέλουμε να στενοχωρήσουμε. Αυτή είναι η ιστορία. Γι' αυτό έχουμε αυτές τις παρελάσεις στα Χανιά, ενδεχομένως και σε άλλες περιοχές της χώρας. Κύριε Αργυριάδη, εσείς τι λέτε για τις παρελάσεις? Αναχρονιστικός ο θεσμός πλέον? Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σε ακροατές στους αγροτές σας. Κοιτάξτε, κάθε θεσμός δίνει το περιεχόμενο που θες εσύ να προσδώσεις και δίνει τα μηνύματα ανάλογα με την ιστορική συγκυρία. Εγώ δεν μπορώ να παραγνωρίσω ότι τονώνει το φρόνημα αρκετών ανθρώπων, αρκετών πολιτών, κυρίως οι παρελάσεις οι οποίες τηρούν κάποια προσχήματα, δεν γίνονται με τη μορφή αγκαρίας. Αν είναι κάποιοι οι οποίοι παρελάβουν είτε μαθητές είτε διάφοροι πολιτιστικοί σύλλογοι, είτε για αυτοπροβολή είτε υπό τη μορφή αγκαρίας, φάνεται και το νόημα της παρέλασης. Αλλά απ' την άλλη μπορώ να σας πω ότι ιδίως εδώ στο Βορρά, από παρελάσεις οι οποίες δίνουν και ένα αίσθημα ασφάλειας στον πολίτη, πάντοτε ήταν καλοδεχόμενος και τονώνουν το εθνικό πρόβλημα. Αυτό που ίσως πρέπει να δούμε είναι ποιο είναι το περιεχόμενο των παρελάσεων και κυρίως τι νοηματοδοτεί κάθε φορά. Το ζήτημα το αν γνωρίζουμε ιστορία και τι ιστορία γνωρίζουμε, αυτό είναι πολύ ευρύτερο και πολύ πιο σημαντικό βέβαια από την ίδια την παρέλαση και εδώ θέλει πολύ μεγάλη δουλειά. Γιατί αν σκεφτείτε ότι είμαστε από τις χώρες οι οποίες στο εκπαιδευτικό σύστημα έχουν πολλές ώρες διδακτική ιστορία, στα αρχαία ελληνικά και οτιδήποτε άλλο και βγαίνουν οι μαθητές αγνοώντας βασικές στιγμές ελληνικής ιστορίας, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας προβληματίσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά δεν βλέπω να γίνεται. Υπάρχει τεράστιο ζήτημα. Βέβαια, για να μιλήσω για τη Βόρεια Ελλάδα και συγκεκριμένα για τη Θεσσαλονίκη, να παρελάβουν τα περιπολικά της αστυνομίας, όπως είδα φέτος, ας πούμε, να γίνεται και φαντάζομαι όχι μόνο φέτος. Υπάρχουν κάθε χρόνο. Ναι, κάθε χρόνο και είναι όλα τα σώματα. Ναι. Τα έχουν στη λογική των σωμάτων ασφαλείας. Ναι. Είναι και από το λιμενικό, τα πυροσβεστικά οχήματα, η πυροσβεστική, τα πάντα. Μάλιστα. Πάντως αυτό το ζήτημα... Κοιτάξτε, να σας πω, μας ξενίζει εδώ, αλλά αν πάτε και δείτε την αντίστοιχες παρελάσεις στη Γαλλία, όταν γίνεται οι αντίστοιχες εθνικές ημέρες απελευθέρωσης ή όταν γιορτάζουν την Επανάσταση ή οτιδήποτε άλλο, αντίστοιχα γήματα, στρατιωτικά θα δείτε. Ναι. Δεν είναι εκεί, αν θέλετε, τόσο πολύ το ζητούμενο, όσο είναι τι περιεχόμενο δίνουμε σε ένα θεσμό, εάν ο θεσμός αυτός εξυγχρονίζεται και ανανοηματοδοτεί κάτι. Και ακόμα πιο σημαντικό κατά τη γνώμη μου, αν θέλουμε να το συνδέσουμε με την ιστορική γνώση και μνήμη, ότι εκεί είναι το μέγιστο ζητούμενο, ότι η ιστορική γνώση καλλιεργείται πρωτίστως στο σχολείο, το οποίο μολονότι σας λέω, οι ώρες διδασκαλίας της ιστορίας και των αρχαίων ελληνικών είναι πάρα πολλές. Ωστόσο τα παιδιά όταν βγαίνουν ούτε την αρχαία ελληνική ιστορία δεν ξέρουν, όχι αρχαία ελληνικά. Όχι, θα μου επιτρέψετε να παρατηρήσω ότι εδώ υπήρχε ένας νεαρός ο οποίος κάνει δημοφιλή βίντεο στο YouTube, στο Instagram, στο TikTok κλπ. Και ήταν στο κέντρο της Αθήνας, αν η μνήμη μου δεν με απατά, στην οδό Ερμού. Σταματούσε νέα παιδιά, τους έδειχνε ένα χάρτη που τον είχε ζωγραφίσει, ένα παγκόσμιο χάρτη, σε ένα χαρτόνι, και τους έλεγε πείτε μου που είναι η Ελλάδα. Έδειχναν από τη Βραζιλία και την Αυστραλία μέχρι την Αλάσκα και την Σοβιετική Ένωση, από τη Ρωσία. Όταν δεν ξέρεις που είναι η χώρα στην οποία ζεις,
στον χάρτη. Τώρα μην έχουμε και τόσο υψηλές απαιτήσεις να ξέρουμε τι έγινε το 1940 ας πούμε ή το 1821. Είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Θέλω να πάμε στα πολιτικά. Ο Μανώλης Κονσολάκης λίγο πριν επικοινωνήσουμε εξέφρασε κάποιους προβληματισμούς. Πού το πάει ο κύριος Σαμαράς? Διαβάζουμε το Big Mouth στα Power Game που είναι μια στήλη με πολύ έγκυρο ρεπορτάζ. Το πάει μέχρι τέλους, διαβάζουμε. Το πάει μέχρι τέλους. Και ποιο είναι αυτό το τέλος? Θέλει τη διαγραφή του? Θέλει να πέσει η κυβέρνηση Μητσοτάκη? Τι θέλει ο κύριος Σαμαράς κατά την άποψή σας? Πάντοτε η στήλη που αναφέρεται έχει εξαιρετικό ρεπορτάζ και ιδιαίτερη γνώση αρχικών ζητημάτων. Αλλά ειλικρινά εγώ δεν έχω καταλάβει που το πάει ο Σαμαράς και τι θέλει να δείξει. Σας είπα και την προηγούμενη Τρίτη που μιλούσαμε, η αίσθηση που μου δίνει είναι ότι προσπαθεί να δώσει ένα ιδεολογικό περιτύλιγμα σε καθαρά προσωπική ατζέντα. Και μάλιστα αυτό το ιδεολογικό περιτύλιγμα το τραβάει και λίγο παραπάνω και προσπάθησε να του δώσει και μια εθνική διάσταση, η οποία είναι ό,τι χειρότερο σε τέτοιες περιπτώσεις, γιατί εάν το ζητούμενο δεν είναι υπεράσπιση κατά του εθνικού συμφέροντος, αλλά αποκλειστικά η προσωπική ατζέντα, ας μείνουμε στην τελευταία. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Καταρχάς, πόσοι θα τον ακολουθήσουν σε αυτή την πορεία. Δεύτερον, τι ακριβώς θέλει ο κ. Σαμαράς, δηλαδή σε αυτή τη φάση της ζωής του τι προσδοκά. Και αν θέλετε, ίσως κάποια στιγμή πρέπει να αρχίσει και μια κουβέντα σοβαρή στο ελληνικό πολιτικό σύστημα για το ρόλο των πρώην. Εγώ αντιλαμβάνομαι κάποιος ο οποίος ήταν πρωθυπουργός και παραμένει επικεφαλής, αρχηγός της κοινοβουλευτικής ομάδας, αρχηγός του κόμματος, να παραμένει στη Βουλή. Θα πρέπει να κάνει αντιπολίτευση, προσδοκά να επανέλθει. Αλλά κάποιος ο οποίος πάβει να είναι και επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας και δεν είναι αρχηγός του κόμματός του, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο θα πρέπει να έχει αντίστοιχο δημόσιο ρόλο. Ξέρετε, στις περισσότερες χώρες, και εννοώ δημόσιο ρόλο να είναι στη Βουλή και να επηρεάζει με την ψήφο του κοινοβουλευτικές πλειοψηφίες. Στις περισσότερες χώρες οι πρώην δεν παραμένουν στην ενεργό πολιτική και μάλιστα και νομοθετικά. Κάνουν τις συγκεκριμένες θητείες, μπορεί να τις εξαντλήσουν, μπορεί όχι. Υπάρχει υποστήριξη του κράτους, τουλάχιστον πολύ περισσότερα ωφέλη από ό,τι έχουν σαν απλοί βουλευτές, αν αυτό είναι το ζητούμενο, να διατηρήσουν συνεργάτες, συμβούλους και γραμματείς και προσωπική ασφάλεια, αλλά πάβουν να έχουν τόσο ενεργό ρόλο. Βέβαια, να τονίσω και το εξής, ότι υπάρχει και μια ιδιαίτερη αίσθηση αυτοπεριορισμού όλων αυτών, το οποίο δυστυχώς στην ελληνική πραγματικότητα δεν μας έχει συνηθίσει, δεν το έχουμε δει αυτόν τον αυτοπεριορισμό. Βλέπετε ότι πηγαίνουν, ναι μεν κάνουν δημόσιες ομιλίες, πηγαίνουν ανά τον κόσμο και συζητάνε διάφορα ζητήματα, σπάνια αναμειγνύονται στην εσωτερική πολιτική ατζέντα της χώρας στην οποία είχαν κυβερνήσει. Σε αντίθεση με την Ελλάδα, που είναι πάρα πολλές φορές που οι πρώην προσπαθούν να επηρεάσουν είτε για να διασφαλίσουν τη δική τους ιστορική μνήμη, είτε γιατί έχουν δεύτερες ατζέντες και φιλοδοξίες οι οποίες παραμένουν ενεργές. Μολονότι ούτε η ηλικία τους, αλλά ούτε η πολιτική πορεία τους προσήκει σε κάτι τέτοιο. Εδώ στην περίπτωση του κυρίου Σαμαρά τα πράγματα είναι ακόμη πιο σύνθετα, διότι όχι μόνο κάνει αυτό στο οποίο αναφέρεστε, πολύ σωστά, αλλά προσπαθεί να δημιουργήσει την εντύπωση στην κοινή γνώμη ότι η κυβέρνηση έχει μια δεύτερη κρυφή ατζέντα για το Αιγαίο, ότι κάνει δηλαδή κρυφές διαπραγματεύσεις με την Τουρκία για ένα θέμα το οποίο στην εξωτερική μας πολιτική αποτελεί κόκκινη γραμμή. Ότι έχει ξεπεράσει δηλαδή αυτή την κόκκινη γραμμή. Αυτό δεν προκύπτει από πουθενά, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά και τις δημόσιες δηλώσεις, αλλά και το ότι έχει συμβεί μέχρι σήμερα. Το γεγονός ότι ο Ερντογάν πολλές φορές βάζει διάφορα θέματα στην επικαιρότητα, αναφέρει δηλαδή διάφορες θέσεις της Τουρκίας σε ό,τι αφορά τις σχέσεις με την Ελλάδα, αυτό δεν σημαίνει ότι η κυβέρνηση συζητά μαζί του αυτά τα θέματα. Ο Ερντογάν μπορεί να βάζει ό,τι θέλει. Υπάρχουν ενδείξεις ή υπάρχουν αποδείξεις ότι η κυβέρνηση πέρα από αυτά τα οποία έχει καθορίσει η εθνική γραμμή να συζητιούνται, συζητάει? Γιατί εκεί είναι το ζητούμενο. Βάζει να τονίσουμε ότι πάντοτε συζητούσε η ελληνική πλευρά με τους Τούρκους και πάντοτε οι Τούρκοι βάζαν τα δικά τους θέματα και πάντοτε η ελληνική έβαζε τα δικά της. Και γι' αυτό είχαμε διαφορήσει τα ζητήματα της υψηλής, αν θέλετε,
πολιτικής ατζέντας, τα οποία συζητούσαμε για να συζητήσουμε, αλλά δεν προωθούνταν σε επίλυση διαφορών, και χαμηλότερης ατζέντας, ζητήματα διμερών επαφών στην οικονομία, στον πολιτισμό, στον τουρισμό, τα οποία προσπαθούσαμε και κάναμε λύσεις. Υπήρχαν πάρα πολλές συμφωνίες, γιατί σε χωρίζουν δύο βασικά θέματα, ή ένα ή οτιδήποτε άλλο. Στην προκειμένη περίπτωση δεν μπορείς όμως να μην συζητάς για τίποτα άλλο. Τώρα, εδώ δεν υπάρχει κάποια σαφής ένδειξη ότι υπάρχει κάποια μυστική διπλωματία. Και ξέρετε, στην ελληνική πραγματικότητα δυστυχώς μυστική διπλωματία δεν υπήρξε σχεδόν ποτέ. Η ελληνική διπλωματία ήταν και παραμένει σε μεγάλο βαθμό σουρωτήρι, τα πάντα διέρεαν. Σοβαρή ατζέντα δεύτερη που να προωθεί συζητήσεις δεν υπάρχει. Ότι υπάρχει μια πίεση από την ελληνική πλευρά, ότι αυτό το οποίο είναι, προσέξτε όμως, μόνιμη θέση όλων των ελληνικών κυβερνήσεων, ότι πρέπει να πάμε στη Χάγη για το θέμα της φαλοκρηπίδας και της ΑΟΣ, ναι, είναι μια πάγια ελληνική θέση. Αυτό πάντοτε υποστηρίζαμε. Λέμε ότι όλες οι διαφορές θα λυθούν στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου. Τι εννοούμε στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου? Αυτό εννοούσαμε. Δεν έχει αλλάξει κάτι τραγικά, τουλάχιστον είτε σε επίπεδο διακηρυκτικό, είτε σε επίπεδο ουσίας, από ό,τι μέχρι στιγμής διαρρέεται. Επιτρέψτε μου να πω και κάτι ακόμα. Όσο δεν ξεκαθαρίζει η κατάσταση πρωτίστως στην Αμερική, το ποιος θα ηγηθεί την επόμενη περίοδο, δεν είμαι πολύ βέβαιος ότι οποιαδήποτε κυβέρνηση, είτε στην Ελλάδα είτε στην Τουρκία, θα αναλάβανε μια τέτοια ιστορική πρωτοβουλία να προωθήσει σε αυτή τη χρονική στιγμή τα ζητήματα. Τρίτον, δεν βλέπω να υπάρχει μια διάθεση διαλόγου από την Τουρκία για όλα τα βασικά θέματα. Προσέξτε, πήγε ο κύριος Σαμαράς πριν 10 μέρες στην Κύπρο, στα βραβεία της Μαντάμ Φιγκαρό, και είπε στους Κύπρους ούτε λίγο ούτε πολύ ότι υπάρχουν συζητήσεις για διχοτόμηση του νησιού, και πάει λέγοντας. Η διχοτόμηση δυστυχώς έχει γίνει de facto με τη στρατιωτική κατοχή όλο αυτό το διάστημα. Δεύτερον, συζητήσεις στην Κύπρο δεν υπάρχει καμία. Η κυπριακή και η ελληνική πλευρά παρακαλάμε να αρχίσει διάλογος υπό την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών, και οι Τούρκοι αρνούνται. Γιατί σου λέει όσες συζητήσεις γίναν και όσες ευκαιρίες υπήρξαν, δεν υπήρξε μια τελική λύση. Προσέξτε, και βάζει θέμα Κυπριακού τη στιγμή που κανείς δεν συζητάει για το Κυπριακό. Και μάλιστα αντιθέτως η ελληνική, αλλά πρωτίστως η κυπριακή πλευρά προσπαθεί να ξαναδημιουργήσει το θέμα, να ξαναφέρει το θέμα της Κύπρου πολύ ψηλά στην ατζέντα. Δυστυχώς, ουδής ασχολείται με αυτό. Δεν κάνει μόνο αυτό όμως, κύριε Αργυριάδη. Με το να λέει, προφανώς, το ίδιο μπορώ να πω και εγώ, μπορείτε να πείτε και εσείς, μπορεί να πει και ο Μανώλης Κονσολάκης, ότι δεν αποδεχόμαστε την υφιστάμενη κατάσταση, η οποία είναι υφιστάμενη εδώ και 50 χρόνια, έτσι, είναι από τον Ιούλιο του 1974, δεν είναι τώρα, και πρέπει να επιστρέψουμε στην προτέρα κατάσταση. Αναρωτιέμαι τι μας λέει ο κύριος Σαμαράς. Μας λέει ότι πρέπει να ξεκινήσουμε ένα πόλεμο με την Τουρκία για να επανακαταλάβουν οι Ελληνοκύπροι το νησί σε συνεργασία με τις ελληνικές δυνάμεις και να πάμε στην κατάσταση που υπήρχε πριν το 1974 τον Ιούλιο, όταν δηλαδή δεν υπήρχαν στρατεύματα κατοχής τουρκικά στην Κύπρο? Αναρωτιέμαι. Καταρχάς βάζετε ένα ευρύτερο θέμα. Η προτέρα κατάσταση δεν ήταν και τόσο καλή στην Κύπρο, ούτε για τους Ελληνοκύπριους, ούτε για τους Τουρκοκύπριους. Μπορεί φαινομενικά το νησί να ήταν ένα ενίο και αδιέρετο, αλλά οι κόντρες των δύο κοινοτήτων ήταν πάρα πολύ μεγάλες. Το θυμόμαστε και έχουμε παρακολουθήσει και τα σχετικά ντοκιμαντέρ που κατά καιρούς έχουν γυριστεί, χώρια τα στοιχεία, τα οποία είναι πάρα πολλά. Έτσι. Ναι, ακριβώς. Επίσης, η γραμμή της εξωτερικής πολιτικής, η εθνική πολιτική, τόσο στην Κύπρο όσο στην Ελλάδα, δεν είναι επιστροφή στην προτέρα κατάσταση. Είναι να υπάρξει μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Μας αντίθεση με τους Τούρκους που μιλάνε για συνομοσπονδία. Δηλαδή, την προτέρα κατάσταση, η οποία είναι ένας ιονή μαξιμαλιστικός στόχος, δεν έχει τεθεί ποτέ τα τελευταία 50 χρόνια. Εκτός αν εννοούμε προτέρα κατάσταση, μόνο την αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων. Οκ, αλλά αυτό δεν είναι η λύση στο πρόβλημά σου. Γιατί δεν είναι μόνο ζήτημα κατοχής ή το Κυπριακό. Είναι πιο σύνθετο ζήτημα, πιο ουσιαστικό, και απλά το να φεύγαν στρατεύματα και να πήγαιναν κάποια άλλα δεν αλλάζει την ουσία του προβλήματος, και πόσο μάλλον σήμερα που και πληθυσμιακά έχει αλλοιωθεί η φυσιογνωμία του νησιού με τους επίκους. Άρα είναι πολύ πιο σύνθετα ζητήματα τα οποία χρειάζονται επίλυση στην προκειμένη περίπτωση. Και όταν βγαίνουμε και μιλάμε γενικόλογα και λέμε προτέρα κατάσταση ή οτιδήποτε άλλο, καλό είναι να ξέρουμε ακριβώς τι λέμε και να το συνδυάζουμε με την τρέχουσα πραγματικότητα, γιατί δίνουμε και λάθος μηνύματα. Δεν είναι τέτοια η θέση ούτε των Κυπρίων ούτε των Ελλήνων όλα αυτά τα χρόνια.
το εσωτερικό φαγουριό, να το πω λαϊκά, στη Νέα Δημοκρατία με προμετωπίδα, η άποψή μου είναι ότι χρησιμοποιούνται τα εθνικά θέματα, αλλά με προμετωπίδα τα εθνικά θέματα, βολεύει την αντιπολίτευση, η οποία κρίνει ότι πρέπει να υπενθυμίζει το τελευταίο χρονικό διάστημα ποιες είναι οι εθνικές θέσεις και οι κόκκινες γραμμές? Αν συνεχίσει αυτή η υπονόμευση στη Νέα Δημοκρατία και αν θέλετε και αυτή η διασπορά ψευδών υπονοουμένων, δεν έχουμε κάνει είδηση μέχρι στιγμής, σαφέστατα η ζημιά είναι μεγάλη και δίνει και τη δυνατότητα και αριστερά και δεξιά της Νέας Δημοκρατίας οι έτεροι πόλοι να συσπηρώνονται και να κερδίζουν. Ίσως γι' αυτό και ο Κυριάκος Μητσοτάκης, αντιλαμβανόμενος του τι συμβαίνει και ότι δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να συνεχίζει να το αντιμετωπίζει με μια χαμηλή πολιτική, με μια προσέγγιση χαμηλών τόνων, ίσως γι' αυτό αποφάσισε το τελευταίο διάστημα να ανεβάσει τους τόνους και να στείλει πολιτικοί μηνύματα. Πάντως το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν μπορείς να κυβερνάς έτσι και να έχεις έναν πρώην πρωθυπουργό να αφήνει υπονοούμενα ότι ετοιμάζεις μια εθνοπροδοσία. Δεν μπορείς να συζητάς έτσι και δεν μπορείς να διαπραγματεύεσαι έτσι και στο εξωτερικό. Ναι. Αυτή τώρα αυτό το ανέβασμα των τόνων από τον Κυριάκο Μητσοτάκη ουσιαστικά έχει οδηγήσει πλέον έχει μάλλον κάνει επίσημη, βάλτε σε εισαγωγικά τη λέξη, την κόντρα του με τον Αντώνη Σαμαρά. Εάν ο Αντώνης Σαμαράς μεθαύριο στον προϋπολογισμό, γιατί εκεί λένε ότι θα κριθούν όλα, δεν ψηφίσει, είναι λόγος διαγραφής? Και αν τον διαγράψει, ποιες θα είναι πιθανότατα οι εξελίξεις στη Νέα Δημοκρατία? Εντάξει, ο προϋπολογισμός είναι ο πιο σημαντικός νόμος που ψηφίζει κάθε κυβέρνηση. Είναι ένα ζήτημα που καθιστά ιονή ψήφο εμπιστοσύνης και μάλιστα άμα καταψηφιστεί ο προϋπολογισμός θεωρείται ότι έχει απολεστεί δεδηλωμένη. Υπάρχουν εκλογές. Αντιλαμβάνεστε ότι ένας πρώην πρωθυπουργός, αν καταψηφίσει τον προϋπολογισμό και μάλιστα με άλλες αιτιολογίες, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχει αναφέρει κάτι συγκεκριμένο σε σχέση με τον οικονομικό προγραμματισμό της κυβέρνησης, ο ίδιος θέτει αυτόν εκτός κυβερνητικής πλειοψηφίας, κατά την προσωπική μου άποψη. Υπάρχει ένα ζήτημα. Δεν μπορείς να πεις ότι σου δίνω το δικαίωμα εσύ να καταψηφίζεις απλά επειδή είσαι πρώην πρωθυπουργός. Προφανώς. Να πάμε σε κάτι διαφορετικό, Μανώλη. Να μείνουμε στο θέμα αυτό, αλλά να πάμε στο Πασόκ. Ναι. Το Πασόκ αυτή τη στιγμή, με τις ανακοινώσεις του σε ό,τι αφορά την εξωτερική πολιτική της κυβέρνησης και τα υπονοούμενα που αφήνει, με αφορμή και τις δηλώσεις Σαμαρά, ουσιαστικά τι θέλει να κάνει? Θέλει, δηλαδή, θέλει, λέει, να υπενθυμίσει το Πασόκ ότι υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Το ξέρουμε, χαίρομαι πολύ. Μήπως θέλει να εκμεταλλευτεί και αυτή την κόντρα Σαμαρά Μητσοτάκη? Προφανώς. Είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι στο βαθμό που συνεχίζεται μια τέτοια, αν θέλετε, δημόσια αντιπαράθεση, είναι πάρα πολύ εύλογο και από δεξιά και από αριστερά της Νέας Δημοκρατίας τα πολιτικά κόμματα και να θέλουν να κερδίσουν πολιτικούς πόντους, αλλά και να υπενθυμίσουν τελικά ποια είναι η κόκκινη γραμμή της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής τα τελευταία 50 χρόνια, γιατί ξέρετε θα προκληθεί και σύγχυση, έτσι. Όταν σας λέω ο Σαμαράς λέει αυτά που λέει, απαντάει με τον τρόπο που απαντάει και η Νέα Δημοκρατία. Δεν είναι βέβαιο ότι πλέον ο μέσος Έλληνας γνωρίζει ποιες είναι οι ελληνικές κόκκινες γραμμές. Εδώ θα μου πείτε πάρα πολλοί νέοι δεν ξέρουν αυτό που είπατε στην αρχή, που βρίσκεται στο χάρτη η Ελλάδα. Εντάξει, πόσο μάλλον να γνωρίζουν τις διαφορές για τα ζητήματα τα οποία συζητάμε. Τι σημαίνει Ομοσπονδία, τι σημαίνει Συνομοσπονδία στην Κύπρο, τι σημαίνει υφαλοκρηπίδα, τι σημαίνει ΑΟΣ, γιατί για ποιο λόγο θεωρούμε ότι αυτές είναι οι διαφορές μας. Τι σημαίνουν οι ζητήματα κυριαρχίας και πάει λέγοντας. Λοιπόν, σαφέστατα το Πασόκ να ξαναβάζει τα ζητήματα αυτά στην ατζέντα όταν ήδη έχουν τεθεί και δεν τα βάζει από μόνο του. Δεν ρίχνει, αν θέλετε, νερό στο μήλο μιας παραφιλολογίας. Είναι κυρίαρχα ζητήματα όταν τα θέτει ένας πρώην πρωθυπουργός. Αυτά μιλάει και ίσως καλό είναι να υπενθυμίζουμε αυτά τα ζητήματα και προφανώς υπάρχει και ένα ζήτημα πολιτικού ωφελημισμού.
Θέλω να πάμε σε κάτι τελείως διαφορετικό στα λίγα λεπτά που μας απομένουν. Την ώρα που εμείς κουβεντιάζουμε για το τι γίνεται εντός των κομμάτων, τι γίνεται με τον κύριο Σαμαρά και τον κύριο Καραμανλή, ποια θα είναι η αντίδραση του κυρίου Μητσοτάκη, τι γίνεται στο Πασόκ, ποια είναι η επόμενη μέρα μετά την επανεκλογή του κυρίου Ανδρουλάκη, το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ και τους υποψήφιους εκεί που γίνεται ο τρελός χαμός. Υπάρχει μια ελληνική κοινωνία η οποία εξακολουθεί να δοκιμάζεται. Ένα σημαντικό τμήμα της τουλάχιστον. Η οποία ζορίζεται. Η οποία δεν τα φέρνει βόλτα οικονομικά, η οποία παρά την αύξηση στους κατώτατους μισθούς, το κόστος ζωής είναι τέτοιο που την κάνει να αντιμετωπίζει σημαντικές αντικειμενικές δυσκολίες στην καθημερινότητά της. Για αυτά τα ζητήματα θα κουβεντιάσουμε, άρα βλέπω δηλαδή ότι τα κόμματα ορθά μιλούν για την εξωτερική πολιτική αν θεωρούν ότι υπάρχει ζήτημα, αλλά από την άλλη ο τομέας της οικονομίας και της καθημερινότητας σαν να έχει πάει λίγο πίσω το τελευταίο χρονικό διάστημα. Δεν ξέρω αν είναι και δική σας αίσθηση αυτή. Εγώ αυτό το ονομάζω πολιτικό αναχωρητισμό. Ασχολούμαστε με ζητήματα τα οποία δεν επηρεάζουν, αν θέλετε, τη δόσα πραγματικότητα και την ελληνική κοινωνία, η οποία σε πολύ μεγάλο βαθμό, πιστέψτε με, προτάσει τα ζητήματα οικονομίας, προτάσει την ακρίβεια, προτάσει την καθημερινότητά της. Και προσέξτε, τα μηνύματα στην πραγματική οικονομία δεν είναι θετικά. Έχουμε 43% αύξηση των κόκκινων δανείων, αυτά δηλαδή παραμείναν στις τράπεζες, όχι πήγαν στους σέρβισερ. Κοκκινίζουν και κοκκινίζουν σε πολύ υψηλούς βαθμούς μέσα σε ένα εξάμηνο. Έχουμε διάβρωση της παραγωγικής βάσης, πολύ μεγάλες εταιρείες είτε φεύγουν από την Ελλάδα είτε πτωχεύουν. Τρίτο σημαντικότερο, αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι σε όλους τους κλάδους διακόπτονται πάρα πολλές επιχειρήσεις υπό το βάρος της ακρίβειας, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν, πέφτει η καταναλωτική ζήτηση, οι ίδιοι οι καταναλωτές δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν σε συνθήκες προσφοράς και ζήτησης. Και προσέξτε και κάτι ακόμα, και η δημόσια συζήτηση γίνεται σε λάθος κατεύθυνση και από τους κοινωνικούς εταίρους. Είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα πώς θα αυξηθούν οι μισθοί και ποιος θα είναι ο νέος αλγόριθμος ο οποίος θα παρουσιάζει, θα προσεγγίζει και θα υπολογίζει τον τρόπο αύξησης του κατώτατου μισθού. Λέει η κυβέρνηση θα φτιάξει ένα αλγόριθμο, ακόμα δεν ξέρουμε ποιος είναι, όπου θα λαμβάνει υπόψη και τον πληθωρισμό και την παραγωγικότητα. Κάτι αντίστοιχο έχουν στην Κύπρο, πώς δεν λαμβάνει τόσο πολύ υπόψη την παραγωγικότητα, έχουν τη λεγόμενη άτα, την οποία την είχαμε και εμείς στη δεκαετία του 80. Όπου η άτα πηγαίνει εκεί στα 2/3 του πληθωρισμού, στην Ελλάδα προφανώς υπολείπεται. Το ζήτημα όμως για την πραγματική αγοραστική δύναμη των πολιτών δεν είναι μόνο αυτό. Όσο και να αυξάνει τον κατώτατο μισθό, εάν η πραγματική οικονομία οδηγεί σε μεγαλύτερη ακρίβεια, η αύξηση του κατώτατου μισθού πάντοτε θα υπολείπεται της πραγματικής αγοραστικής δύναμης. Δηλαδή δεν θα μας φτάνουν τα λεφτά να βγάλουμε το μήνα, να το πούμε απλά. Άρα η κουβέντα πρέπει να γίνει για το πώς έμεσα θα αυξηθεί το διαθέσιμο εισόδημα, και αυτό έχει να κάνει με τη μείωση του μη μισθολογικού κόστους και κυρίως των ασφαλιστικών εισφορών. Και δεύτερον, να αντιμετωπιστούν φαινόμενα παθογένεια στην αγορά, κυρίως η καρτελοποίηση της αγοράς η οποία υπάρχει και οδηγεί σε δυσανάλογες αυξήσεις στην Ελλάδα σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη. Εάν λοιπόν πραγματικά θέλουμε να λύσουμε το πρόβλημα και της αγοραστικής δύναμης, γιατί αυτό μετράει, το θέμα είναι τα λεφτά που παίρνει ο εργαζόμενος, ο μισθωτός, είτε στο δημόσιο είτε στον ιδιωτικό τομέα, να του φτάνουν και με το παραπάνω για να ζήσει. Και όχι να λέμε θα αυξηθεί 5%, αλλά θα τελειώνουν τα λεφτά του στις 20 του μήνα. Θα πρέπει να δούμε και άλλες παραμέτρους. Και εδώ στο δημόσιο διάλογο, δυστυχώς αυτή η συζήτηση δεν γίνεται στο βαθμό που πρέπει να γίνεται. Επανέρχομαι σε αυτό που είπατε λοιπόν στην αρχή. Ναι, υπάρχει μια μονομέρεια, υπάρχει μια μονοδιάστατη προσέγγιση πολλών ζητημάτων. Και δυστυχώς το σημαντικότερο είναι μας εκφεύγει το κύριο ζητούμενο. Όταν το ζητούμενο είναι, για παράδειγμα, θα μπορεί ο άλλος να το βγάζει πέρα το μήνα, να τελειώνει ο μήνας και να του μένουν 5 φράγκα στην τσέπη, αυτό λέγεται αύξηση της πραγματικής αγοραστικής ικανότητας και όχι αύξηση του ονομαστικού μισθού. Εάν λοιπόν συζητήσουμε την ουσία του προβλήματος και δουν και οι κοινωνικοί εταίροι και τα κόμματα και η κυβέρνηση το πώς πρέπει να δούμε λύσεις σε αυτά τα ζητήματα, ίσως θα είμαστε σε πολύ καλύτερο δρόμο από ό,τι είμαστε σήμερα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ και για την σημερινή ενδιαφέρουσα επικοινωνία. Καλή συνέχεια.